Εγώ δεν ξέρω, δεν τα έχω δει. Α, δεν τα έχεις δει αυτά, σαν τα χαρτιά που λέει... Ήταν πάρα πολύ δύσκολα και χαίρομαι που δεν πελέει και εγώ θα... Είχα να πάω 4 χρόνια και κατεβήκαμε κάτω στο Τελπινάκι, στα σύνορα και μου λέει ο αστυνόμος εσύ θα πας στη Σόβια, δεις τη Σόβια, γιατί εγώ πέρασα μια κατσίκα από τα ηλεκτρικά λόδια και κάηκε η κατσίκα. Αλβανός τουρίστας. Αλβανός τουρίστας, ναι. Αλβανός τουρίστας, τι να είναι. 16 χρόνια θα δεις στη Σόβια τουρίστα. Που σε συλλάβα, φυλακόβιος, κάτι τέτοιο. Πάμε. Τι του δίνω? Τίποτα. Αχύρε, Πέτρο μου, χαρήκαμε πολύ Ματζέτο μου που ήρθες. Κυρκυραίος είσαι, ρε. Ναι, κυρκυραίος είσαι. Πάμε, σήκωνε εσύ. Türkiye ben hazırlığı kutlayacağım. Bırak. Ναι, σου δεν κατάλαβα, συνέχισε. Sımkalı da şimdi bak şişe bu da inanılmaz. Radyo Kostopulu aldeşen Türkiye. Abela. Hamda diyor aldeşen köfte. Hadi sonra bakayım. Γιαβάς, M σαμπουάν, M κοντισιονέρ. Τούρκος. Το Fiat Punto, Am çabuka am tutu. M σαμπουάν, M τούτου. Και να φτάνω σώνα, έτοιμοι και πέφτουν σε φταές που βλέπω όλοι μου τσικαλαθές και είναι καπνό και... Κύπριος στην τράπεζα. Κύπριος στην τράπεζα. Ρε εσύ, μήπως τα βλέπει από τον τέτοιο. Ρε, τα βλέπει από την Όχι ρε, Αντανάκλα. δεν καταλάβαινα τον Κύπριο. Πάω εδώ ρε. Дрожнямаза не женим, ебать Петр не гужал. Им на дрожному не мышавалаге и не мужа дрожняваза. Голос нам уже мне говорили, а лыбнижнему уже воеводу. Ρώσος μαφιόζος είσαι. Μαφιόζος. Μεγιστάνα. Μεγιστάνας. Πάρε μια... Κάνε και... Αυτό είναι Μεγιστάνα, το ξέρω. Το βαριέμαι. Έλα, ξεπνάσαμε, και είσαι καλής. Και μπρέχεις 2.000 ρόκια τα κουμαντάρνεις ώρα. Ζωνιανά. Φύγε. Ό,τι δεν σου κάθεται μην το κάνεις. Όχι, ένα το. You asked me to come, and you told me they're gonna be women, and I'm only fucking Mamukalos playing the Duke. You told me you're gonna bring me 2 kilos. You brought me 1.5. What should I fucking do? It is for me. It's something new. I can't explain. It is in Italian. You can't understand what I fucking do. Αλ Πατσίνο. Σε ταινία. Ιταλός μαφιόζος. Ναι, θα έκανα και τέτοιο. Έλα. Όλα τα κάνει, δεν υπάρχει. Όλα τα σφάζει, όλα τα μαχαιρώνει. Δεν υπάρχει αυτό. I'm gonna get down with my farm, gonna get everything my kind. And I'm gonna get more than David Spawn to get them down. You know with my government, God bless America. You ain't going down with my cows. And I got my farm and you take... Είσαι από το Νότο και αντιπαθείς τους μαύρους, ρε. Δεν ξέρω. Κάτι. Μα τι άντα. Από το Νότο. Καλά, διαφήμιση μου κάνω σήμερα, Leisen und Kleisen Santen, Krokulis, Eidensen, Eidensen, da sind Klassik, Uschens, im Kleidens und dann. Du μαλάκα, το κάνεις πολύ καλά. Ja, und uns, ja, ich glaube nicht an.
Ο Σόιμπλε σηκώθηκε από την καρέκλα. Το μόνο που μπορεί... Μάνα περπατάω! Μάνα περπατάω! Δεν υπάρχει ο άνθρωπος, ένα χειροκρότημα όλα την αρχή. Πώς λέγεται η Νέα Δημοκρατία, λέει στα γερμανικά, Όχι. Σόιμπλε. Σόιμπλε, Σόιμπλε. Σόιμπλε. Έτσι πως είσαι τώρα εδώ, εντάξει, κάνεις και την πλάκα, είμαστε και εκπομπή. Είσαι έτσι και σε παρέα. Θέλω να πω, έχεις τα κέφια αυτά, ρε παιδάκι μου. Τα έχω, μου λέει. Και με το παιδί αναγκάζομαι να τα έχω. Δεν θέλω να ξυπνάω τώρα. Κοιμάμαι 2-2,5, ξυπνάω 7, μα είμαι και μίζερος, πάει και το παιδί. Ξυπνάω και αρχίζω τσιλικομόσχολη. 7 η ώρα, αρχίζει το. Σοβαρά, σηκώνεις 7 η ώρα με το μικρό. Ναι, τι να κάνεις. Αφού ξυπνάει 7 η ώρα και αρχίζει η μπάλα στο σπίτι. Πέρα από την πλάκα είναι πολύ γλυκό τώρα, μου λες. Το ξυπνάς κάθε μέρα 7 η ώρα. Συνήθως ξυπνάνε οι γυναίκες 7 η ώρα. Σταμάτα, ρε. Κάνε μου το μωρό, ρε. Κάνε μου το μωρό, δεν μπορώ να μιλάω σοβαρά μαζί σου. Κάνε μου πώς κάνει ο γιος σου, κάνε μου το γιο σου. Για να μην σου κάνω τι κάνεις τη μάνα του. Κάθομαι και λέω μόνος μου. Δεν σε ρωτήσω κάτι σοβαρό. Τι ρόλο θα ήθελες να παίξεις? Πέρα από την πλάκα. Μπορείς να μου απαντήσεις χωρίς πλάκα? Επιδαυρό, να κάνεις αρχαίο? Όχι, δεν έχω, ξέρω. Το έχεις πάρει πολύ σοβαρά το θέμα? Όχι, το αντίθετο. Να, το έχεις πάρει στην πλάκα. Γενικότερα, εντάξει, αυτό που με καίει είναι να κάνω πράγματα τα οποία φεύγει ο άλλος και το έχουν αφήσει κάτι. Αυτό.